Θα πάει τώρα ο... Κάτσε κάτω, σταματήσει. Της πας τα μούτρα. Σταμάτα τώρα, Κάτσε να ανέβουμε, λέει. Κάτσε, ανέβη. Έτσι, καθαρίζονται οι άλλοι. Δεν θα κάνει τη μαλακία που κάνει ο άλλος. Έτσι. Τον ρίξανε κάτω. Δεν την κάνω να πω εγώ. Κοίταζα. Λέτε. Όχι, θα το κάνουν σκηνάκι. Όχι. Εντάξει, δεν παίζει. Ευχαριστώ. Άντε δεν πέστε μέσα. Αφήγουμε. Κάτι δεν θα κάνει. Πήγε ύπνο. Κουράστηκε. Ένας μπαίνει, ένας βγαίνει. Δεν πιασε εξίσιμο. Ο άλλος ο Κάσπρος δεν την παλεύει άλλο. Τα παίξε. Πάμε. Κάτι έπαθε κάτι. Τι να τα κάνει. Να φύγουμε. Και σταματάει, σηκώνει τη μισούρα. Δεν σταματάει να πίνει όλα. Έλα, λέει πήγαινε. Έλα, λέει πήγαινε. Σε περιμένουμε. Α, πίνας όσους.